Στούπα, σταμάτα, πες. Τι σταμάτα. Τι λες τώρα. 7 πρώτου. Αριστερά, δεξιά δεν έχει τίποτα. Δεν πάω πίσω. Θα το ανεβάσω στο τέτοιο αυτό. Να σου πω στο YouTube το ανεβάζεις αυτό. Έχεις λογαριασμό. Ναι. Εκεί είναι αυτή τη πολιτεία, ρε. Α, μπράβο, ναι. Ανθρωπούμαστε τώρα. Κάμερα είναι αυτή. Ναι. Δεν τα έχω καθόλου μετά. Εγώ έχω βίντεο στην κάμερα, αλλά δεν έχω τέτοιο. Βίντεο στην κάμερα, τι είπες τώρα. Έχω βίντεο να τραβήξω βίντεο στην κάμερα, αλλά δεν μπορώ να τα ανεβάσω στο YouTube, δεν έχω τέτοιο. Σιγά ρε, το λογαριασμό δε. Πω, τι ρίχνει. Αυτές που τράβηξα εγώ πριν, Μαλάκα πετσένα. Μαλάκα τι χιόνι είναι αυτό. Τι λες τώρα. Δεν θα γυρίσουμε. Έλα, δεν τις τρώνε.